Σταμάτα να σκέφτεσαι πολωνικά, ιταλικά, γερμανικά, αγγλικά και σκέψου ελληνικά. Αυτή ήταν μία φράση που άκουγα συνέχεια όταν μάθαινα αγγλικά. Αλλά το ακριβώς αντίθετο. Σταμάτα να σκέφτεσαι ελληνικά και σκέψου αγγλικά. Κάθε φορά που άκουγα αυτή τη φράση δεν μπορούσα να καταλάβω τι πραγματικά σημαίνει. Τι σημαίνει σκέψου ελληνικά ή σκέψου αγγλικά. Πώς γίνεται να σκέφτομαι σε μία άλλη γλώσσα από τη μητρική μου. Την έννοια αυτής της φράσης κατάλαβα πραγματικά τον πρώτο χρόνο στην Αγγλία. Όταν μετακόμισα στο καινούριο μου σπίτι, είχα άλλους δύο συγκατοίκους, τον Αλεσάνδρο και την Νάταλη. Τα απογεύματα μετά τη δουλειά συνηθίζαμε να τρώμε μαζί και να βλέπουμε μία ταινία στην τηλεόραση. Μία μέρα, θυμάμαι πολύ χαρακτηριστικά, ήμασταν έτοιμοι να πάμε για ύπνο, να πάμε στα δωμάτια μας. Έτσι ρώτησα την Νάταλη, "If I can close the TV, do you mean to turn off the TV?" Μου είπε εκείνη. Και τότε έγινε το κλικ στο μυαλό μου. Κλείνω την τηλεόραση είναι κάτι που λέμε στα ελληνικά. Ενώ στα αγγλικά χρησιμοποιούν μία τελείως διαφορετική έκφραση. Από εκείνο το βράδυ υποσχέθηκα στον εαυτό μου να ακούω προσεκτικά τόσο τι λένε οι άλλοι, όσο και το τι λέω εγώ. Έτσι, σιγά σιγά, με αυτόν τον τρόπο, δημιούργησα μέσα μου την αίσθηση του δεν ακούγεται σωστό. Φυσικά, to close the lights δεν ακούγεται σωστό στα αγγλικά. Αυτήν ακριβώς την αίσθηση θα σας βοηθήσω να καλλιεργήσετε σήμερα με δύο τρόπους. Ο πρώτος τρόπος είναι να γνωρίζουμε τις διαφορές. Να γνωρίζουμε τις φράσεις που είναι διαφορετικές στις δύο γλώσσες. Όσα χρόνια μάθαινα αγγλικά, η φράση to turn off βρισκόταν παντού, σε όλα τα βιβλία. Όμως εγώ έδωσα σημασία και εμπέδωσα πραγματικά τη φράση όταν βρέθηκε κάποιος να μου την υπογραμμίσει προφορικά. Πάμε λοιπόν να δούμε μαζί 5 τέτοιες φράσεις στα ελληνικά. Στα αγγλικά πολύ συχνά λένε I had breakfast or I had lunch. Στα ελληνικά δεν είναι σωστό να πούμε είχα πρωινό ή είχα μεσημεριανό. Δεν μπορεί κάποιος να έχει ένα πρωινό ή να έχει ένα μεσημεριανό. Αυτή είναι μία μεταφορική έκφραση στα αγγλικά. Στα ελληνικά χρησιμοποιούμε το κυριολεκτικό ρήμα. Έφαγα πρωινό ή έφαγα μεσημεριανό. Η δεύτερη φράση
είναι I drove to work. Πώς θα το λέγατε αυτό στα ελληνικά? Αν κάποιος έκανε το λάθος να μεταφράσει λέξη προς λέξη, τότε θα έλεγε οδήγησα στη δουλειά. Στα ελληνικά όμως δεν το λέμε ποτέ αυτό. Αντίθετα, λέμε πήγα στη δουλειά με το αυτοκίνητο. Το ίδιο και με τη φράση I will walk my dog. Αυτή η φράση είναι μεταφορική. Δεν μπορεί κάποιος να περπατήσει πάνω στον σκύλο. Έτσι, στα ελληνικά θα πούμε θα πάω μία βόλτα με τον σκύλο μου. Η τέταρτη έκφραση έχει να κάνει με το ρήμα περιμένω. Στα αγγλικά πάντα μετά το ρήμα περιμένω έχουμε την πρόθεση for. I'm waiting for. Στα ελληνικά όμως είναι πιο συνηθισμένο να χρησιμοποιούμε το ρήμα χωρίς το για. Λέμε δηλαδή περιμένω την Κατερίνα. Περιμένω τον Κώστα. Τέλος, πώς θα λέγατε στα ελληνικά την έκφραση Sorry I'm late. Συγγνώμη που είμαι αργός ή συγγνώμη που άργησα. Η σωστή απάντηση είναι η δεύτερη. Συγγνώμη που άργησα. Γιατί στα ελληνικά υπάρχει ένα ρήμα, το ρήμα άργο, που αντιστοιχεί σε ολόκληρη την έκφραση I'm late. Ο δεύτερος τρόπος για να καλλιεργήσει κάποιος φυσικά αυτό το αίσθημα του δεν ακούγεται καλά είναι να επισκεφτεί τη χώρα της γλώσσας που μαθαίνει. Κάτι για το οποίο είμαι πολύ περήφανη όταν κοιτάζω πίσω στο 2022 ήταν η εβδομάδα που πέρασα με τους μαθητές μου στην Ελλάδα τον περασμένο Σεπτέμβριο. Επισκεφτήκαμε υπέροχα μέρη, μαγειρέψαμε, χορέψαμε, γελάσαμε και φυσικά είχαν την ευκαιρία να εξασκήσουν τα ελληνικά τους στο φυσικό τους περιβάλλον. Φέτος, για δεύτερη χρονιά, θα οργανώσουμε 3 επιπλέον ταξίδια και θα χαρώ πάρα πολύ να ζήσουμε αυτήν την εμπειρία μαζί. Περισσότερες πληροφορίες για τα ταξίδια μπορείτε να βρείτε στο κουτί της περιγραφής. Αυτό λοιπόν ήταν το σημερινό μάθημα. Ελπίζω να σας βοήθησε και εμείς θα τα πούμε την επόμενη φορά στο επόμενο μάθημα. Μέχρι τότε, φιλάκια πολλά!